της κανονικής οδού, της εξομολόγησης. Να πας πρώτα να παραδεχτείς κάποια πράγματα. Να πας να βρεις έναν ιερέα, όποιον ιερέα θέλεις. Κάποια άλλη φορά μπορεί να μιλήσουμε αναλυτικά για την εξομολόγηση, αν θέλετε. Τώρα θα πω κάτι γενικό. Κάτι σύντομο, κάτι πρακτικό να το κάνετε. Να πάτε να βρείτε έναν ιερέα. Τον ιερέα που έχετε, όσοι έχετε πνευματικό. Να μην αλλάζει κανείς πνευματικό συνέχεια. Δεν χρειάζεται να αλλάζει πνευματικό. Αυτόν που έχεις από τότε που τον διάλεξες. Αν τον διάλεξες. Αν δεν τον διάλεξες και το θεωρείς αυτό από το Θεό ότι εκεί βρέθηκα, ας μείνω, μείνε. Αν δεν τον διάλεξες και έγινε κάτι καταναγκαστικό επειδή ήσουν μικρό παιδί κλπ. Και θες να επιλέξεις, γιατί δεν αισθάνεσαι ότι διάλεξες εσύ, νομίζω μπορεί να συνεννοηθείς με το πνευματικό σου να διαλέξεις. Ότι πάτερ, να βρεις όμως ένα πνευματικό, έναν ιερέα που δεν έχει σημασία ποιος θα είναι. Για να ακούσει τις αμαρτίες σου, μπορεί να τις ακούσει οποιοδήποτε ιερέας, αρκεί να είναι κανονικός ιερέας, με τη χάρη της ιεροσύνης, να μπορεί να τελεί τα μυστήρια και να είναι έγκυρα και να σου διαβάσει τη συγχωρητική ευχή. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Δεν χρειάζονται πολλά. Δεν χρειάζεται να έχεις μια ιδιαίτερη σχέση με το πνευματικό σε αυτή τη φάση που σου λέω τώρα. Εσύ που τώρα ξεκινάς. Ξεκίνα, απλά. Να πας να πεις κάποια πράγματα που ξέρεις βάσει του Ευαγγελίου ότι κρύβουν εγωισμό, κρύβουν εγωπάθεια, κακία, μίσος, ζήλια, εκδίκηση, βαρύτερα αμαρτήματα, φόνοι, μοιχείες, εκτρώσεις, παρανομίες, οτιδήποτε καταλαβαίνεις ότι έχει λυπήσει τον Χριστό. Οτιδήποτε καταλαβαίνεις ότι έχει βγάλει από την αγάπη. Ότι σε έχει βγάλει από την κοινωνία των προσώπων με τους άλλους αδελφούς σου. Δεν πας καλά. Όπου νιώθεις ότι δεν πας καλά. Όταν σου πει κανείς που δεν πας καλά, θα πεις δεν πάω καλά, δεν αγαπάω τη γυναίκα μου. Δεν έχω ταπείνωση. Είμαι πολύ εγωιστής. Είμαι πολύ αυθάδης. Ζηλεύω πολύ. Έχω λογισμούς απίστευτους. Βρώμικους. Είμαι λέμαργος. Διάφορα πράγματα. Μου λέει ένας, πώς τα λες αυτά, λοιπόν, πώς έτσι τα λες τόσο ομά. Τα λέω ομά γιατί είναι ομά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλοι έτσι είμαστε. Όλοι ζούμε έτσι. Όλοι είμαστε αμαρτωλοί και όλοι είμαστε παιδιά του Αδάμ. Του πρώτου Αδάμ. Και προσπαθούμε να γίνουμε παιδιά του δεύτερου Αδάμ, του Χριστού, καθαροί πλέον, αναγεννημένοι, αλλά αυτό είναι μια πορεία. Είναι ένας δρόμος που ακόμα δεν έχουμε φτάσει στο τέλος. Είμαστε στην πορεία. Λοιπόν, στην πορεία ζητάμε το συγγνώμη μας. Θα πάμε στο πνευματικό μας. Θα πούμε, πάτερ μου, θέλω να σου πω κάποια. Ξέρετε πόση ώρα χρειάζεται όλα αυτά να τα κάνετε? Όποιος πάει να εξομολογηθεί τώρα για Σαρακοστή, ας το πάρει αυτό απόφαση να το τηρήσει. Αν θέλει. 3 λεπτά χρειάζονται όλα αυτά. 3 λεπτά. Βάλτε χρονόμετρο στο σπίτι σας και αρχίστε να λέτε αμαρτίες, να δείτε πόσες αμαρτίες μπορεί να πει σε 3 λεπτά. Όχι ιστορίες. Όχι ιστορίες για τη δημιουργία του κόσμου. Όχι ιστορίες για από τότε που θυμάσαι τον εαυτό σου, γεγονότα και περιστατικά, απεραντολογίες, συζητήσεις, γενεαλογίες. Όχι τέτοια πράγματα. Μιλάμε για αμαρτίες. Όταν πας στο γιατρό και έχεις μια αρρώστια σοβαρή, δεν του πιάνεις κουβέντα, ούτε του λες λέτε να πιούμε καφέ. Του λες γιατρέ, υποφέρω. Τι έχεις παιδί μου? Πονάω. Τραβάς το ρούχο σου και του δείχνεις τον πόνο σου. Τέρμα. Ούτε ντροπές το τίποτε. Νιώθεις ότι πεθαίνεις. Νιώθεις ότι αν δεν σου κάνει τη θεραπεία, αν δεν σου κάνει την εγχείρηση, θα πεθάνεις. Αφήνεις τις γλύκες, αφήνεις τις λεπτομέρειες, αφήνεις τα δευτερεύοντα και πας στην ουσία. Και λες την ουσία των θεμάτων που σε απασχολούν. Αυτή είναι η εξομολόγηση. Όλα τα άλλα είναι συζητήσεις. Είναι παρηγοριές, είναι παρακλήσεις, είναι συναισθηματισμοί, είναι επικοινωνία βέβαια, που και αυτό ωραίο και ευλογημένο είναι, αλλά δεν είναι η εξομολόγηση. Η εξομολόγηση είναι να ομολογήσεις που δεν πας καλά. Να ομολογήσεις που έχεις ξεφύγει από το κλίμα αυτό της αγάπης του Χριστού. Που έχεις αποτύχει. Να πεις όλες τις αποτυχίες σου. Δεν θέλεις συζητήσεις. Πάτερ, έχω κάνει εκτρώσεις. Πάτερ, έχω προσβάλει τη σύζυγό μου. Έχω φερθεί με απιστία στο σπίτι μου. Έχω κλέψει. Έχω ασωτέψει. Πάτερ, έχω σκοτώσει. Πάτερ, έχω κάνει διάφορα αμαρτήματα και τα λες. Ένα. Ήρθε ένας άνθρωπος μια φορά και σε 2 λεπτά, όχι σε 3 που σας είπα, έκανε μια εξομολόγηση που δεν μπορούσα να κρατηθώ και άρχισα να κλαίω. Με 2 λεπτά. 2 λεπτά με έκαναν να κλαίω χωρίς να το ελέγχω, διότι ήταν τόσο σαφής, τόσο κατηγορηματικός για τον εαυτό του, τόσο ειλικρινής, τόσο ξεκάθαρος, τόσο ταπεινά, τόσο ομά, τόσο αληθινά, που λιώνεις που τα ακούς αυτό, λιώνεις. Σε 2 λεπτά.
Και έρχονται κάποιοι άλλοι και σου μιλάνε ώρες ατελείωτες, και όχι απλώς δεν θες να κλάψεις, σε πιάνει πονοκέφαλος και σε πιάνει και αγανάκτηση. Και λες, άνθρωπέ μου, έχεις καταλάβει τι έχεις? Έχεις καταλάβει το πρόβλημά σου, έχεις καταλάβει την αμαρτία σου, έχεις καταλάβει σε ποιον μιλάς τώρα, ότι απευθύνεσαι στον Χριστό και του λες τα αμαρτήματά σου, να κοινωνήσεις. Αν θες κουβέντα, αν θες συζήτηση, πήγαινε πάρε το γειτονά σου, πάρε τη φίλη σου, πάρε κάποιο γνωστό σου, πιείτε ένα καφέ και μιλήστε ως το πρωί. Εδώ δεν ήρθες να κουβεντιάσουμε. Ήρθες να πεις το τραύμα σου. Το τραύμα σου. Πες το να ησυχάσεις. Βγάλ το να ησυχάσεις. Αν δεν έχεις, δόξασε το Θεό. Πες, Πάτερ, αγωνίζομαι με τη χάρη του και πάω καλά, και τελείωσε. Μη βασανίζεσαι κι εσύ, μη βασανίζεις και εμένα. Το κάθε πνευματικό. Έτσι πρέπει να πας εσύ και εξομολόγηση. Τώρα, αν ο πνευματικός σου, από χρόνο που έχει, από διάκριση που σκέφτεται και ξέρει και κρίνει, από αγάπη, από θυσία, από ταπείνωση, σου πει, παιδί μου, κάτσε να κουβεντιάσουμε. Κάθισε, μη βιάζεσαι, έχουμε χρόνο. Θα κάτσουμε 20 λεπτά, θα κάτσουμε μισή ώρα, θα κάτσουμε μία ώρα. Να είναι ευλογημένο. Χαρά σου και ευτυχία σου. Να σου δώσει το χρόνο αυτό πνευματικός και να επικοινωνήσεις μαζί του. Να πεις, να ανοίξεις την καρδιά σου, να πεις και άλλα πράγματα, ναι. Αλλά η αμαρτία σου, η εξομολόγησή σου, το να βγάλεις το δηλητήριο της καρδιάς που κρύβεις μέσα τον εγωισμό σου, δεν θέλει πάνω από 3 λεπτά. Είναι κάτι που πρέπει να το συστηματοποιήσεις, να το κάνεις σαφές και συγκεκριμένο μέσα σου και να το ομολογήσεις. Αυτή είναι η δυσκολία. Και επειδή δυσκολευόμαστε να παραδεχτούμε τα αμαρτήματά μας κατευθείαν, και επειδή δεν θέλουμε να είμαστε κατηγορηματικοί στον εαυτό μας, και επειδή δεν θέλουμε να βάλουμε τον εαυτό μας στο σκαμνί του κατηγορούμενου, του ένοχου και να πούμε, Κύριε, φταίω. Και δεν θέλω να σου πω περιστροφές και γύρω, αλλά πάω κατευθείαν στην ουσία, επειδή το αποφεύγουμε αυτό, γι' αυτό λέμε πολλά άλλα και δεν λέμε την ουσία. Πάτερ, είμαι ένας πολύ μεγάλος εγωιστής, που ο εγωισμός μου εκδηλώνεται με αυτούς τους τρόπους. Κάνω αυτό, έχω κάνει αυτό, φέρομαι έτσι, έχω αποτύχει στην αγάπη, έχω αποτύχει στην ταπείνωση, έχω κάνει αυτό, εκείνο και ανοίγεις την καρδιά σου. Και μετανοείς και συγκινείσαι και κλαις από πόνο για σένα και από αγάπη που ο Χριστός σε αγαπάει. Σε αγαπάει ο Χριστός. Και πας εκεί, επειδή ακριβώς αγαπάει ο Χριστός πριν εξομολογηθείς. Και επειδή ο Χριστός, πρόσεξε, σε έχει συγχωρέσει πριν εξομολογηθείς. Πότε? Στο Γολγοθά. Πάτερ, άφεσε αυτής. Άφεσε αυτής. Έδωσε την άφεση ο Κύριος. Ήδη στο Γολγοθά σε έχει συγχωρέσει. Τότε λέει, τι χρειάζεται να εξομολογηθώ? Πας από ευγνωμοσύνη. Πας από φιλότιμο. Να πεις στο Χριστό ότι αναγνωρίζεις, ότι δέχεσαι τη δωρεά που σου δίνει, ότι παίρνεις την άφεση. Γι' αυτό πας και εξομολογείσαι. Γι' αυτό πας να πάρεις αυτό το δώρο που σου δίνει ο Κύριος. Το μεγαλείο της εξομολόγησης είναι πολύ μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο και ασύγκριτο. Στην εικόνα του Κυρίου να πεις ό,τι θέλεις, ναι. Και εκεί να εξομολογήσει. Δεν είναι κακό. Πάρε την εικόνα του Χριστού μας, γονάτισε, κλάψε, μίλα, πες τον πόνο σου, άνοιξε την καρδιά σου, σαν να έχεις τον Κύριο μπροστά σου. Τι θα του έλεγες? Μίλησέ του. Νιώσε την παρουσία του Κυρίου. Δεν είναι κακό. Και αυτό καλό είναι. Και πολλά αμαρτήματα συγχωρούνται, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, και με την προσευχή μας. Το λέμε στη Θεία Λειτουργία κάθε φορά. Συγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγνώμην και άφεση των αμαρτιών. Παρακαλάμε να μας συγχωρέσει, να μας αφήσει τις αμαρτίες. Και απαντάει όλος ο λαός, παράσχου Κύριε. Χάρισέ μας, Κύριε, αυτό το δώρο που ζητάμε. Και ο Κύριος το κάνει. Αλλά τα μεγάλα αμαρτήματα, άλλο θέμα και αυτό, τι θα πει μεγάλο και τι θα πει μικρό, αλλά αυτά που νιώθεις ότι σε ταράζουν εσωτερικά, σε συγκλονίζουν, δεν είναι πράγματα εξυναρπαγής, που γίνανε δηλαδή έτσι κατά λάθος σαν άνθρωπος. Δεν μπορεί κανείς να πει, θα πω στην εικόνα ότι σκότωσα. Στον άνθρωπο θα το πεις. Γιατί έτσι είπε ο Χριστός. Αν ο Χριστός μας έλεγε να το λέμε στις εικόνες, θα το λέγαμε στις εικόνες. Τώρα ο Χριστός μας είπε να το λέμε σε ανθρώπους, ομοιοπαθείς με εμάς, χωρίς να υπάρχει κάποιο διαχωριστικό πορτάκι και παραθυράκι, αλλά υπάρχει μια προσωπική σχέση, σε κοιτώ στα μάτια, με κοιτάς και εσύ, και ας ντρέπομαι, δεν πειράζει. Και στο γιατρό ντράπηκα όταν μου είπε, βγάλε το ράσο σου, να σε δω, να σε εξετάσω, να σου βάλω το στιθοσκόπιο, να δούμε πως έχεις βροχικά, πως έχεις πνευμονία. Ντράπηκα και εκεί, αλλά το έκανα. Η ντροπή λυτρώνει στη φάση αυτή της ζωής σου, στην εξομολόγηση. Η ντροπή σου χρειάζεται, σε βοηθάει. Δεν είναι κακό να ντραπεί. Η ντροπή δεν είναι αμαρτία. Άνθρωποι είμαστε. Εννοείται θα τραπούμε. Και από τον εγωισμό μας βέβαια ντρεπόμαστε. Λέμε πώς θα παραδεχτώ εγώ τώρα να τα πω αυτά που έχω κάνει. Θα τα πεις. Στην εικόνα δεν ντρέπεσαι.
Άρα κάτι δεν πάει καλά. Γιατί στην εικόνα δεν τρέπεσαι, γιατί δεν νιώθεις την παρουσία του Κυρίου τόσο ζωντανά. Ενώ όταν βλέπεις τον άνθρωπο, όταν έχεις το αισθητό σημείο αυτό, έναν άνθρωπο απέναντί σου, άνθρωπος μιλάει σε άνθρωπο και ταπεινώνεσαι. Και αυτό εξευτελίζει τον εγωισμό σου. Και αυτό ξεσκεπάζει και την παγίδα του διαβόλου. Και τις αμαρτίες του διαβόλου τις βγάζεις και τις αποκαλύπτεις, τις φέρνεις στο φως και απομυθοποιείς τη γοητεία του κακού και λες, να τελικά πώς κατάντησα με αυτά που μου έλεγε ο πειρασμός ότι θα με κάνουν ευτυχισμένο, να τι έχω κάνει, αυτό και αυτό και αυτό. Και εγώ που έχω τη φύρεμα και τη φήμη του καλού δεν είμαι καλός. Ναι, έχω κάνει και εγώ αυτό και εκείνο και τα λες. Και αυτό σε ταπεινώνει. Και μετά ο ιερέας θα σου πει να ετοιμαστείς να πάρεις τον Χριστό μέσα σου. Και τότε θα ζήσεις κάτι που πραγματικά δεν το έχεις ξαναζήσει. Και τότε θα πεις ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Χριστό. Και τότε θα πεις, Κύριε, πάρε με. Δεν με νοιάζει τώρα πότε θα πεθάνω. Η ζωή μου είναι πάρα πολύ όμορφη. Θέλω να ζήσω 1000 χρόνια σε αυτή τη ζωή, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η ζωή. Αλλά ταυτόχρονα και σήμερα να πεθάνω θα λες, δεν με νοιάζει. Γιατί αυτό που ζητάω, το όμορφο, το βρήκα. Και αυτό είναι ο Χριστός. Αυτό είναι η αγάπη του Χριστού. Να νιώσεις ότι ο Θεός σε αγαπάει, όπως και να είσαι, ό,τι και να έχεις κάνει, σε όποιο κατάντημα και αν έχεις φτάσει, σε όποιο βάραθρο και αν έχεις πέσει, όποια αμαρτία και αν έχεις κάνει. Όλα συγχωρούνται. Όλα συγχωρούνται. Και αν κάποιος πνευματικός σου μιλήσει απότομα και σε προσβάλλει και δεν είναι αυτός που πρέπει, θα ψάξεις. Θα βρεις ένα πνευματικό που δεν μαλώνει, όχι επειδή κουκουλώνει τις αμαρτίες, αλλά επειδή αγαπάει τον αμαρτωλό. Και ξέρει ότι είμαστε ομοιοπαθείς άνθρωποι. Και έχει ευσπλαχνία. Και έχει αγάπη. Και αν σε μαλώσει καμιά φορά λίγο περισσότερο, εντάξει, δεν πειράζει. Πάρε εσύ την άφεση. Και άσε τις φωνές του πνευματικού. Εσύ συγχωρέθηκες. Από τη χαρά τη μεγάλη της συγχώρεσης, θα ξεχάσεις τις φωνές του και θα είσαι λυτρωμένος και ευτυχισμένος. Λοιπόν, θα σου το ξαναπώ. Να το πω ψιθυριστά, να το πω δυνατά, δεν ξέρω πώς να το πω. Σε παρακαλώ να κοινωνήσεις φέτος, να μεταλάβεις. Έχεις χρόνια να κοινωνήσεις. Έχεις μήνες να πάρεις μέσα σου τον Κύριο. Όχι μόνος σου, θα πας όπως λέει η Εκκλησία. Θα κάνεις αυτό που κάνω κι εγώ και άλλοι ιερείς, όλοι οι ιερείς, που κάνουν όλοι οι χριστιανοί, θα κάνεις αυτό που κάνουμε όλοι. Αν θες να είσαι χριστιανός και αν θες να έχεις την ασφάλεια αυτή που δίνει ο Χριστός μέσα στην αγκαλιά της Εκκλησίας. Αν θες να αυτοσχεδιάζεις, κάνε ό,τι θέλεις. Και πάλι θα γυρίσεις και θα πεις, είχες δίκιο τελικά, δεν βγάζει πουθενά ο αυτοσχεδιασμός. Αιρετικός θα γίνεις μόνο, εγωιστής θα είσαι, επανάσταση θα κάνεις, ανταρσία, επανάληψη του προπατορικού αμαρτήματος. Θα ψάξεις να σωθείς με ένα δικό σου τρόπο. Όχι με δικό σου τρόπο, έτσι όπως μας είπε ο Χριστός, που είναι ο σωτήρας μας, που είναι ο λυτρωτής μας. Λοιπόν, θα χαρώ πάρα πολύ. Θα χαρώ πάρα πολύ να πάρετε τη Φίβη κάποια φορά τηλέφωνο και να πείτε ότι εγώ το έκανα αυτό. Εξομολογήθηκα και κοινώνησα για πρώτη φορά. Το να το πούνε αυτοί που ήδη το κάνουν θα χαρώ, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι να παρακαλέσουμε και να προσευχηθούμε όλοι μας για αυτούς που προβληματίζονται, που εξαιτίας ημών των χριστιανών δεν έχουν γλυκαθεί από την Εκκλησία, που δεν έχουν πάρει μια ωραία εικόνα της Εκκλησίας από μας, ένα ωραίο πρόσωπο για τον Χριστό από μας, που τους απογοητεύουμε, που τους στεναχωρούμε, ενώ θα πρέπει να τους τραβάμε κοντά στον Χριστό και είμαστε πάρα πολύ ένοχοι. Εσύ τώρα ο καλός που ακούς, εσύ τώρα που νιώθεις ο αξιοπρεπής, ο καθώς πρέπει χριστιανός, έχουμε μεγάλη ευθύνη όλοι για όλους. Για την πολυκατοικία μας, που ελάχιστοι κοινωνούν από τα άλλα διαμερίσματα, για τους γείτονες, για τους φίλους, για τον κόσμο όλο. Θα έπρεπε κάθε στιγμή από την πολλή χαρά που νιώθουμε κοντά στον Χριστό να λέμε, Κύριε, πού είναι οι άλλοι? Κύριε, κάνε κάτι να σωθούν και οι άλλοι. Κύριε, τόση χαρά που ζω, δεν θέλω να τη ζω μόνος μου, θέλω να τη μοιραστώ. Την αγάπη που μου δίνεις θέλω και με άλλους να τη μοιραστώ. Θέλω να κοινωνήσω και με τα πρόσωπα των αδελφών μου. Κύριε, κάνε κάτι. Κύριε, κάνε κάτι να ενωθούν όλοι μαζί σου φέτος. Το Πάσχα και σε κάθε Θεία Λειτουργία που γίνεται και είναι προετοιμασμένη και είναι έτοιμη, σε κάθε Κυριακάτικη λειτουργία, σε κάθε ευκαιρία. Να κοινωνούμε τον Κύριο. Νοερός κάθε στιγμή, κάθε λεπτό. Λέγοντας, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με. Αλλά κάποια στιγμή εκτός από νοερός, να γίνει και αισθητά, χειροπιαστά, με γεύση, με την αίσθηση στο στόμα μας, στα χείλη μας, στην καρδιά μας, σε όλη μας την ύπαρξη. Λοιπόν, θα στο ξαναπώ και θα κάνω και προσευχή ο Κύριος να στο χαρίσει αυτό το δώρο.
Θα ήθελα φέτος να κοινωνήσεις.